Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία λαγάνα λίγο διαφορετική. Ο καλός μου φίλος Δημήτρης Αλεξάνδρου, που έχει την αλυσίδα φούρνου στη Δυτική Αττική, μου είπε μερικά μυστικά για να φτιάξουμε την τέλεια λαγάνα χωρίς ζάχαρη, χωρίς μέλι και αλάδοτη, έτσι όπως πρέπει δηλαδή να είναι μία λαγάνα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε ή αφήστε μου μια καρδούλα, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, θα φτιάξουμε μια λαγάνα η οποία δεν θα έχει καθόλου γλυκαντική ουσία και θα είναι αλάδοτη. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλω 500 γραμμάρια χλιαρό νερό, κάτω από 45 βαθμούς. Εντάξει. Προαιρετικά, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε 100 γραμμάρια ταχίνι. Έτσι, είναι προαιρετικό. Αν θέλετε το βάζετε, αν θέλετε δεν το βάζετε, του δίνει όμως πολύ ωραία γεύση. Θα ανακατέψω λιγάκι να διαλυθεί το ταχίνι μου μέσα στο νερό. Θα βάλω 2 φακελάκια ξερή μαγιά, είναι 14 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε 5 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις, είναι 750 γραμμάρια. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας, αλάτι, είναι 15 γραμμάρια. Θα ρίξουμε λίγες σταγόνες λεμόνι για να του δώσει τραγανότητα και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να ανακατεύουμε. Τόσο απλά, τόσο εύκολα. Επειδή ξέρω ότι θα με ρωτήσετε πάρα πολύ αν μυρίζει το ταχίνι μέσα στη ζύμη, δεν μυρίζει καθόλου, δεν θα το καταλάβετε καθόλου. Ανακατεύουμε καλά, να ενσωματωθεί το αλεύρι με τα υγρά μας. Ωραία. Πάμε να καθαρίσουμε λίγο τα τυχώματα. Ωραία. Λοιπόν, σκεπάζουμε και αφήνουμε σε ζεστό σημείο για 30 λεπτά. Μέχρι να φουσκώσει η λαγάνα μας, εγώ έχω βάλει το σουσάμι που θα χρησιμοποιήσω για να πασπαλίσω από πάνω τις λαγάνες, θα βάλω και λίγο και μέσα. Θα το βάλω να το ψήσω στους 180 βαθμούς για 5 λεπτάκια, έτσι. Να πάρει ένα ωραίο χρώμα και να αναδείξει τα αρώματά του. Το ζυμαράκι μας έχει διπλασιαστεί. Θα πάρω λίγο από το σουσάμι που έχω ψήσει. Βλέπετε πως έχει γίνει το σουσάμι, έχει πάρει απλά λίγο χρώμα. Έτσι 5 λεπτά στους 180 βαθμούς, 200, μέχρι να πάρει αυτό το χρωματάκι θέλουμε, ανακατεύεται όμως συχνά. Λοιπόν, αφήνουμε στην άκρη, παίρνουμε τη σπάτουλα, λίγο αλεύρι στον πάγκο μου, θα παίρνετε από κάτω τώρα και θα ζυμώνετε, έτσι, να ρουφήξει λίγο αλεύρι για να μην σας κολλήσει στα χέρια σας. Την ξεφουσκώνουμε λιγάκι, αυτό κάνουμε στην ουσία τώρα. Τη ζυγίζουμε και βγάζουμε 2 ίσα κομμάτια. Χωρίσαμε το ζυμαράκι μας στη μέση, βγαίνουν περίπου 700 γραμμάρια η κάθε λαγάνα, εντάξει. Και τώρα αυτό που έχετε να κάνετε είναι αυτό. Εάν κολλάει στα δάχτυλά σας λίγο αλευράκι από πάνω, με τα δάχτυλά σας στα 3 κάνετε αυτό το πράγμα. Δηλαδή δίνετε σχήμα στη λαγάνα. Το πόσο τραγανίτη θέλετε είναι ανάλογα το πάχος που θα δώσετε στη λαγάνα. Έτσι. Λοιπόν, εγώ είμαι έτοιμος, θα πάρω τη λαγάνα μου. Θα τη μεταφέρω σε ένα ταψάκι με λαδόκολλα. Και εμείς επειδή τη θέλουμε λίγο κρούτσου, θα την ανοίξω αρκετά. Ωραία. Λοιπόν, η λαγάνα μου είναι έτοιμη, θα την αφήσω στην άκρη και σε ένα μπολ θα βάλω μία κούπα νερό
250 γραμμάρια. Μισή κούπα αλεύρι, 75 γραμμάρια. Θα ανακατέψω να ενσωματωθεί το αλεύρι με το νερό. Το νερό καλό είναι να είναι λίγο χλιαρό. Αυτό το tip μου το είπε ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Αλεξάνδρου. Εγώ δεν το ήξερα. Πρώτη φορά το κάνω. Αλλά όσο ζούμε μαθαίνουμε. Έτσι μου λέει κολλάει το σουσάμι και δεν χρειάζεται να βάλεις μέλι και ζάχαρη επάνω στη λαγάνα. Με τη βοήθεια ενός πινέλου θα αλείψουμε τη λαγάνα μας. Εμένα βασικά αυτό μου θύμισε την αλευρόκολλα που φτιάχναμε όταν κάναμε χαρταετό. Γιατί έτσι τις κολλάγαμε. Πού να ήξερα ότι υπάρχει αυτό το tip για τις λαγάνες για όσους δεν τρώνε ζάχαρη, έτσι. Γιατί στις υπόλοιπες λαγάνες μπορείτε να βάλετε κανονικά ζαχαρόμελο. Θα πάρω από το σουσάμι μου προφανώς δεν θα σας πω ότι επειδή η λαγάνα παίρνει πάρα πολύ σουσάμι, δεν αξίζει τον κόπο να πάτε από τα σούπερ μάρκετ να πάρετε αυτά των 50 γραμμαρίων. Έτσι πουλάνε στις κάβες, το οποίο είναι πάμφθινο, έτσι έχει γύρω στα 4-5 ευρώ το κιλό. Λοιπόν, η λαγάνα μου η πρώτη είναι έτοιμη, εγώ θα πάω να φτιάξω τώρα και τη δεύτερη. Θα τις αφήσουμε 20 λεπτά να φουσκώσουν και θα ανάψουμε το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. 20 λεπτά μετά ο φούρνος μας έχει ανάψει, έχει προθερμανθεί, είναι στους 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Για να μην χωριστεί το πάνω μέρος με το κάτω θα του κάνουμε κάποιες δαχτυλιές. Ωραία. Πάμε για ψήσιμο, έτσι 25 με 30 λεπτά περίπου θα σας πάρει. Οι λαγανίτσες μας είναι έτοιμες, έτσι ψηλές. Βλέπετε, δεν πέφτει καθόλου τίποτα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια και χαρά σας.